Ένα βλέμμα αρκεί για να ξεχάσεις ποιος είσαι. Ένα άγγιγμα αρκεί για να αποβάλεις τους ενδιασμούς. Οι ανάσες σβήνουν κάθε στίγμα εγωισμού. Τα σώματα υποκύπτουν στις φλόγες των αισθήσεων. Οι αλυσίδες των πρέπει σπάνε στην ένταση των κινήσεων. Μην ψάχνεις λογική. Το πάθος δεν έχει κανόνες, παρά μονάχα δύο σώματα που γίνονται μια σκιά. Όταν το εγώ γίνεται εμείς. Δευτέρα 16 Φεβρουαρίου στις 10 το βράδυ. Η Νάντια Θάνου και ο Άφθαρτος σας περιμένουν να φεθείτε στη λάβα του πάθους. Μόνο στον Amor Music, το σταθμό της καρδιάς σου.